στη μέση. Ναι, πάμε μέσα να παρκάρουμε. Ναι, αλλά πες μου τώρα. Δημητρέ, έπασε τη μέση. Σε τραβάω βίντεο, Δημητρός. Κάνε μια δήλωση πριν πέσεις. Το χάσαμε πάλι. Γιατί πάρασε και το σημείο, ρε μαλάκα. Ναι ρε μαλάκα. Πότε θα πέσουμε μας. Βήρα τις άγκυρες. Άσε με να. Όχι έτσι. Δημητρέ. Και παντλά είναι καλά ρε φίλε. Δημητρή, είναι επικίνδυνο το κινητό σου που είναι εκεί πέρα. Κανόνισε μαλάκα. Πόσα λεφτά έχει? Τράβα τώρα. Κολλάει αυτή η μαλακή. Κάτι έχει εδώ πέρα ρε μαλάκα το σημείο. Το πιάσαμε. Ναι. Καπετάνιο, συνεχίζουμε. Φαντάζεσαι να τραβάς και να φύγεις. Που κάνουμε και το άλλο με το τέτοιο. Μαλάκα, ξεκόλα, θα πεθάνει. Δεν θα βγει αυτό το τάμι. Φίλε, δεν πιστεύω ρε. Αποκλείεται ρε μαλάκα, θα μας το λέγανε αν ήταν. Μαλάκα, τι τεχνίτης που είσαι αγόρι μου. Εδώ κοίτα, κάνει? παίζει με τη γέφυρα μαλάκα το θηρίο. Να γράψεις την πτώση μου στο νερό θέλω. Έβγαλε low battery ρε φίλε. Και low memory σε λίγο. Εντάξει, κάνω stop.